τράβα βίντεο. Βίντεο τραβάς. Ναι. Γράφει, δεν γράφει. Αρχίδια γράφει. Μα γράφει. Ακούστηκε και το αρχίδια. Είναι πρόστιχο. Κοίτα να σου πέσει μέσα μαλάκα. Να μην έχω να πάρω τη γυναίκα. Ο μαλάκα, έτσι. Να κάνουμε live μετάδοση, να δούμε το Βούλγο από το σπίτι. Αλλά νομίζω ότι γίνει πόλεμος, δηλαδή είναι κατελειμμένα. Θα φτιάξουν όλα τον χρόνο, φίλε. Όλα θα φτιάξουν. Θα φύγουν όλοι γάμο Εβραίοι, γάμο το Χριστός, ασχολοεβραίοι, πούστηκε. Θα πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας, ρε, πάλι, ρε. Θα τα φτιάξουμε όλα. Ο Άρης. Ο Άρης. Πήρε φουσκωτό. Έτσι λέγεται Άρης, λεγόταν. Τράβω το πολύ, τράβω το πολύ. Μέρα. Το μπράβο. Από τα ωραιότερα σημεία της Ελλάδας, παιδιά, είναι πλήρως εγκαταλελειμμένο. Είναι σε αποχρωσία τα πάντα. Σε πιάνει η καρδιά σου με γαμό. Όπου θα βρεις ο μαλάκα πάνω. Έβρισες προηγουμένως, τώρα ξαναβρίσκεις. Ο Κεσόγλου πρέπει να έχει πάθει κεφαλικό, έχει γύρει. Έχει στραβώσει. Εκεί θα μας πάει το τζετ στραβά.